Νύχτα. Τι να κάνουμε δηλαδή? Με μελαγχολεί ο χειμώνας. Ενώ το καλοκαίρι είσαι μέσα στο τρελό κέφι. Μην κοιτάς. Αυτό το καλοκαίρι με σημάδεψε. Ας μην ήταν η Στέλλα, δηλαδή η Βίκη. Λοιπόν, αύριο θα στρώσω τα χαλιά. Α, ευτυχώς δεν έχουμε. Λαζαρέ, πώς θα περάσει ο χειμώνας? Όπως τόσοι και τόσοι. Τα βράδια θα μαζευόμαστε γύρω από το τζάκι. Θα ψήνουμε κάστανα και ρέγγες. Η γιαγιά θα μας λέει παραμύθια. Τι μου θύμισες? Τα παιδικά μου χρόνια στο χωριό. Με τη γιαγιά και τον παππού. Θυμάμαι τον παππού μου. Ήταν ένας γλυκούλης γεράκος. Καθόταν όλη μέρα κάτω από ένα δέντρο. Με έπαιρνε στα γόνατά του και με ταχτάριζε. Πιτσιρίκι, Όχι, μέχρι που πήγα γυμνάσιο. Με ταχτάριζε με τις ώρες και μετά μου έδινε καραμέλες γάλακτος. Ωραίες αναμνήσεις. Έπειτα από χρόνια έμαθα ότι ο παππούς μου είχε πεθάνει στον πόλεμο. Ο γεράκος ήταν ο παιδεραστής της γειτονιάς. Εντάξει. Κατάλαβα πως θα περάσει και αυτός ο χειμώνας. Ρε, άμα έχεις εμένα, μη φοβάσαι τίποτα. Θα πιω απόψε το φεγγάρι και θα μεθύσω και θα πω. Αφού πονάς για κάποιον άλλον, ρίξε μαχαίρι να κοπώ. Κόφτο. Αυτό το τραγούδι το έλεγε ο Τρεσκατάρατος. Το Νικολάκη λες? Αυτόν. Θα σου θυμίσω, γιατί αυτός είναι ο ρόλος μου, ότι αν δεν γνώριζες τον Νικολάκη, δεν θα γνώριζες και το Σωτηράκη. Ποιος Σωτηράκη? Α, καλέ, μη χειρότερα. Πού τον θυμήθηκες το Σωτηράκη? Πέρυσι ψόψε, φέτος βρώμησε. Όχι και πέρυσι. Πόσος καιρός είναι που γύρισες? Δεν είναι 2 μήνες? Πω. Και μου φαίνεται σαν να έχουν περάσει χρόνια. Τι καλοκαίρι κι αυτό. Αχ, ένα καλοκαίρι πέρασε, δε στάθηκε. Καλέ, ποιο είναι αυτό το παιδάκι? Ο Μιλτιάδης, τα αγοράκι μου. Αχ, πόσο μου έχει λείψει ο μπαγάς σας. Λοιπόν, σ' ακούω. Ο Ιπποκράτης. Ο Ιπποκράτης. Του Ιπποκράτους. Το Ιπποκράτη. Τον Ιπποκράτη. Μιλτιάδη. Συγγνώμη. Μητέρα, ξέρεις πως το λένε τον Ιπποκράτη στα νέα ελληνικά? Αλογοβάστα. Τι? Και τον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο κούτσο παλιοκουβέντα. Τι αηδίες είναι αυτές, ποιος τα άμαθε αυτά? Αστείο ήτανε. Δεν εστιεύονται με ηγέτες του μεγέθους ενός Κωνσταντίνου Παλαιολόγου. Συγγνώμη. Διότι αν δεν ήταν ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος, σήμερα θα σε λέγανε Μεμέτ και θα σου είναι ο Γιουσουφάκης στο χαρέμι του Πασά. Κατάλαβες, Μιλτιάδη? Κατάλαβα. Ομολόγησε τώρα που διάβασες αυτές τις ανοησίες. Δεν τις διάβασα.
που της είχε πει η θεία Βίκη. Δεν είναι δυνατόν. 2 μήνες έχει που φύγει από εδώ μέσα η μπετονιέρα και ακόμα οι παρενέργειες της κρατάνε. Θα κάνω ευχέλαιο, τελείωσε. Στο σπίτι ευχέλαιο και σε σένα εξορκισμό. Τι παιχνίδι κάναμε με το Μιλτιάδη, τι γέλια. Σου έχει λείψει, Να σου πω την αλήθεια, όλοι μου έχουν λείψει. Δεν έχω και νέα τους. Δεν ξέρω πώς είναι και ο Γλυκούλης μου, ο Λυκούργος. Καλώς ήρθατε, κύριε Λυκούργο. Τι κάνεις, Χρυσούλα? Ατσαλένιος. Σιδερένιος λέμε. Ακόμα πιο καιρός. Ατσαλένιος. Έλα, κάτσε. Θες ένα τσάι, ένα φασκόμελο? Τι τσάια και φασκόμελα, ρε μάνα. Θα πιούμε από ένα ουισκάκι που κάνει καλό για στην καρδιά. Όχι, όχι, θα ανέβω να ξαπλώσω. Να σας αφήσω και εσάς να τα πείτε. Δεν έχουμε τίποτα να πούμε. Πώς? Αυτά που δεν πρέπει να ξέρει ο ασθενής. Άκου τι λέει τώρα, θέλω να με τσατίσει. Λυκούργο, δεν σου κρύβουμε τίποτα. Οι εξετάσεις σου είναι πολύ καλές. Λίγη προσοχή χρειάζεται. Γι' αυτό πάω να ξαπλώσω. Βοήθησε τον κύριο. Λοιπόν, γιατρέ. Εντάξει, δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας. Δόξα σε ο Θεός. Είναι γερό καρύδι ο γερός, δεν το φοβάμαι. Θα βγείτε ένα καφεδάκι? Ναι, ευχαριστώ. Σκέτο. Ήμουνα σίγουρος ότι θα τα καταφέρει. Νίκο, περίμενα να μείνουμε μόνοι μας. Ο πατέρας σου δεν είναι καλά. Τι εννοείτε? Η καρδιά του έχει ασθενήσει πολύ. Πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για όλα. Ζω, μην ανησυχείς. Αρχίσαμε. Νίκο μου, οι δυο μας είμαστε. Ξέρω πως δεν είμαι καλά. Μάλιστα, δηλαδή εσύ θα βγάλεις άχρηστες και τις εξετάσεις και τους γιατρούς. Εγώ είμαι ο γιατρός του εαυτού μου. Άκου μου που σου λέω. Δεν είμαι καλά. Αυτό σου το πεις, μάθαμε. Σκασμός να ολοκληρώσω. Έσκασα. Και ακριβώς επειδή δεν είμαι καλά, θέλω να σου ζητήσω μια τελευταία χάρη. Δεν μπορώ να ακούω, μαλάκα. Αηδίες τώρα, τι πάει να πει τελευταία? Ωραία. Και επαναδιατυπώνω. Σου ζητώ μια χάρη. Πες το, τι έγινε? Πριν μου απαντήσεις, θέλω να το σκεφτείς καλά. Σου χάλασε ποτέ χατήρι? Λέγε. Μπορούσες πάντως να πάρεις έτσι τυπικά ένα τηλέφωνο τον Νίκο. Τον Νίκο, δεν θα είσαι καλά να μ' αρχίσει το βρυσίδι. Το Παναγιωτάκι θα μπορούσα να πάρω. Παναγιωτάκης είναι ο Μπατζανάκης? Ναι, ο φουκαράς. Και αυτόν τον πεθύμησα πολύ. Γιαούρτι με ηρεμιστικά. Αυτό είναι. Αυτό είναι το προϊόν που θα τσακίσει την αγορά. Γιαούρτι με ηρεμιστικά. Ελαφρά ηρεμιστικά, όχι βαρβιτουρικά. Για να μην χρειάζεται συνταγή γιατρού. Το τρώει γριά που λυσάει τα βράδια και κοιμάται σαν πουλάκι. Οπότε ηρεμεί όλη η οικογένεια. Άσε που στα νοσοκομεία θα είναι η χαρά της αποκλειστικής. Πώς φαίνεται? Δεν ξέρω. Δεν άκουγα. Τι κάνεις τόση ώρα? Φεύγω. Τέτοια ώρα που πας? Όχι, δεν κατάλαβες. Όταν λέω φεύγω... εννοώ φεύγω. Από εδώ μέσα, από σένα. Τι κάνω, πώς να σου το πω? Φεύγεις? Την κοπανάω. Την κεφάλα σου θα κοπανίσεις. Παναγιώτη, κάτσε κάτω. Δεν είσαι καλά, Όχι, δεν είμαι. Γι' αυτό φεύγω. Φεύγεις από το σπίτι? Οριστικά. Ξέρεις πώς ονομάζεται αυτό? Απόδραση από το Αλκατράζ. Εγκατάλειψη συζυγικής στέγης ονομάζεται, Παναγιώτη. Και επειδή είσαι και αμόρφωτος, το δημοτικό Σπερχιάδας κουτσά στραβά, εγκατάλειψη συζυγικής στέγης σημαίνει ότι σε τυλίγω σε μια κόλλα χαρτί. Υπέρ μου βγαίνει το διαζύγιο.
Χέστηκα. Τι είπες? Δεν με νοιάζει. Όχι. Δεν είπες αυτό. Ξαναπες τι ακριβώς είπες. Φεύγω. Η Αυστραλέζα σου βάλε αυτές τις ιδέες. Έχεις φαγωθεί πια η Αυστραλέζα και η Αυστραλέζα. Ας τη γυναίκα στην ησυχία της. Αυτή η γρουσούζα σε τρέλανε. Μάγια σου κανε. Αντίο. Παναγιώτη. Άκουμε προσεκτικά. Αν περάσεις το κατόφλι αυτού του δωματίου, πήρες το δρόμο χωρίς γυρισμό. Θα το περάσω. Για να σε δω. Το πέρασα. Κατά πού πέφτει η Αυστραλία? Φεύγω. Δηλαδή χωρίζω. Χωρίζω και φεύγω. Κάτσε κάτω, μωρέ ηλίθιε. Βρήκες και εσύ την ώρα να χωρίσεις. 5 χρόνια το προετοιμάζω. Και απόψε σου ήρθε. Κάτσε. Έχουμε σοβαρότερα προβλήματα. Τι συμβαίνει? Ο πατέρας... Περδίκι είναι. Εγώ το λέω. Ο Λικούργος θα μας τάψει όλους. Λίγη προσοχή χρειάζεται. Να μην καπνείς, να μην πάρει βάρος, να γυμνάζετε, να κόψει τον καφέ, τα τηγανιτά, τα τσιγαριστά, να μην αγχώνετε, να μην συχίζετε. Ωραία ζωή μου ακούγεται. Ειδικά μέσα σε αυτό το σπίτι. Γιατί το λες αυτό? Εγώ η κακομοίρα ότι μπορώ δεν κάνω. Σε αυτό το σπίτι και σε αυτή την οικογένεια αφιέρωσα όλη μου τη ζωή. Δεν είχα όνειρα εγώ. Δεν είχα φιλοδοξίες. Αν καλλιεργούσα την έμφυτη κλίση μου προς το χορό, δεν θα ήμουν σήμερα πρίμα μπαλαρίνα. Άιντα, καθένας με την τρέλα του. Εγώ είμαι. Άνοιξέ μου. Με συγχωρείς για πριν. Και ακόμα δεν έχεις δει τίποτα, κακομοίρη. Η Ανέτα δεν έχει πει ακόμα την τελευταία της λέξη. Είναι κανείς εδώ? Πάλι αυτή η αίσθηση ότι δεν είμαι μόνη μου. Α, ούτε κι εγώ δεν είμαι καλά. Αυτός μωρέ, ο Γρηγοράκης. Τι να απέγινε? Ο Γρηγοράκης. Πού να ξέρω, χαθήκαμε και με αυτό. Χρυσό παιδί. Μακάρι να βρει και μια καλή κοπέλα. Θα βρήκε, γιατί να μην βρήκε.
Γεια. Γεια. Είσαι ο Γρηγόρης? Ναι. Εγώ είμαι η Ντόρα. Γεια σου Ντόρα. Τι γίνεται? Καλά, εσύ? Μια χαρά. Να σου βάλω κρασί ή θες? Ναι, βάλε μου να πιω κάτι, γιατί έχω λίγο άγχος. Γιατί? Ωραία, είναι η πρώτη φορά που έχω ραντεβού με κάποιον μέσω του ίντερνετ. Εγώ το έχω ξανακάνει. Αλήθεια? Και, πώς πήγε? Ας το καλύτερα. Να σε ρωτήσω κάτι αρχικά. Είσαι σίγουρα η Ντόρα, Τι θα πει αυτό? Θέλω να πω, είσαι η Ντόρα που μιλούσαμε στο ίντερνετ. Δεν είσαι μια φίλη της που μου συστήνεσαι ως Ντόρα? Πλάκα έχεις. Έχει καεί η γούνα μου γι' αυτό. Το ξεκαθαρίσαμε λοιπόν. Είσαι η Ντόρα. Ναι, είμαι η Ντόρα. Μη με παρεξηγήσεις, αλλά θα ήθελα να δω και μια ταυτότητα. Πάντως, ναι, και είναι βραδιά αναμνήσεων. Δεν μπορούμε να με θυμηθούμε για τη δικούλα. Τι μου τη θύμισες την Καμιλοπάρδα, λέει, άστε να μου κατέβει μπουκιά. Μα η Γαϊδούρα ούτε μια κάρτα, ούτε ένα τηλεφώνημα. Τι να πέγινε? Έλα καημένη, τι να πέγινε, χάνεται αυτή. Και στην 5η Δημοτικού παίζαμε σε ένα διάλειμμα μυθολογία, το Μήλο της Έριδας. 2 συμμαθητριές μου, ασχημούλες, ήταν η Ήρα και η Αθηνά. Εγώ ήμουνα φυσικά η Αφροδίτη και ο ωραίος του σχολείου ήταν ο Πάρης που έπρεπε να διαλέξει ποια είναι η πιο όμορφη για να της δώσει το Μήλο της Έριδας. Το ξέρεις το μύθο? Ποιον? Ναι, το Μήλο. Κάθε θεά του υποσχόταν του πάρει κάτι. Η Ήρα του υποσχέθηκε να τον κάνει βασιλιά, η Αθηνά του υποσχέθηκε να τον κάνει φοβερό πολεμιστή και εγώ του υποσχέθηκα να του δείξω το βρακάκι μου. Και ο Πάρης έδωσε το Μήλο στην Αθηνά. Το μαλάκα. Με συγχωρείτε. Έπαθα σοκ. Βουτάω από το μαλλί την Αθηνά, πετάω σε κάτι λασπόνερα την Ήρα, παίρνω το Μήλο, το χώνω στο στόμα του Πάρη και του να πάθει ασφυξία. Από τότε δεν άντεχα την απόρριψη από τους άντρες. Τι κάθομαι και στα λέω. Σε κούρασα. Όχι, ίσα χαρά μου, αλλά πρέπει να κατέβω στη ρεσοψυχία. Βέβαια, αν ανατρέξω ακόμα πιο παλιά, θυμάμαι στον νηπιαγωγείο είχαμε κάνει καλυστία. Και είμαστε φιναλίστ, η διπλανή μου, η Ζαχαρούλα και εγώ. Η καλύτερη διαδρομή είναι από Γρεβενά Σαμαρίνα. Μετά τα Ναυριτά έχει μια θεά. Σου κόβεται η ανάσα. Δεν συγκρίνεται με τη διαδρομή Λιακόνιτσα. Ξεκινάς από Πάδες και πας γύρω-γύρω το Σμόλικα. Και Σωτήρη, το πρωί έφερα ταχυδρόμο σε αυτό. Α, καλά. Από Αυστραλία είναι. Από Αυστραλία? Κοίτα τα γραμματόσημα. Εντάξει, Χρυσούλα, ευχαριστώ. Από ποιον μπορεί να είναι? Εντάξει, Χρυσούλα, ευχαριστώ. Καλά, ντε. Καληνύχτα. Από Γκόμενα είναι? Όχι, ρε. Που λες είχα γνωρίσει είναι ντουρά. Δεν θα το διαβάσεις? Αργότερα. Δεν έχεις περιέργεια να το διαβάσεις? Καμία. Έχω εγώ. Θα το δω, ρε. Τι λέει? Κουφάθηκα τώρα. Από ποια είναι? Καλή, τι γράφεις? Τίποτα, 2 λόγια. Μπα, σε ποιον? Στο Σωτήρι, μωρέ. Ποιον? Αυτόν που φέτος βρώμησε? Εσύ φταίς που μου τον θύμισες τις προάλλες. Τι λέει? Κάτσε, μωρέ. Τι να λέει? Σωτήρη, γεια σου. Ελπίζω να με θυμάσαι. Καλέ, τι είναι αυτό, σπιτιά σου τη μερόπη γράφεις? Γιατί? Πολύ ψυχρό, πολύ φλατ. Τι να γράψω, δηλαδή? Κάτσε να σκεφτώ κάτι καλό. Μου ήρθε, γράφε. Μια παροιμία λέει... Αφού δεν γράφει ο Μωάμεθ στο βουνό, γράφει το βουνό στο Μωάμεθ. Σε αφήνω να μαντέψεις ποιος είναι ο Μωάμεθ και ποιο το βουνό. Τι λέει, ρε? Ποια είναι αυτή? Κάστε, ρε. Μη μας σηκώσει, Κατερίνα. Η Κατερίνα κοιμάται. Για προχώρα.
Είναι βράδυ, έχει πανσέλινο και σκέφτηκα να σου πω ένα γεια. Μήπως είναι too much? Μια χαρά είναι. Άκου την Τούλα. Δεν γράφω τίποτε άλλο. Πώς να το κλείσω? Όπως κλείνω εγώ τα γράμματα στους άντρες. Σ' αγαπώ, παντρέψουμε. Θα σοβαρευτείς? Με αγάπη. Αποκλείεται. Με φιλιά. Με πόνο. Με εκτίμηση. Με σεβασμό. Με υποταγή. Τι κάθομαι και σε ρωτάω. Χαιρετίσματα σε όλους. Ξεχωριστά φιλιά στο Μιλτιάδη. Take care. Βίκυ. Είναι καψουραϊγκόμενα. Σώπα, μωρέ. Αυτό τι είναι? Έσταξε. Μα τι γουρούνα που είσαι. Γράφεις ερωτικό γράμμα και ταυτόχρονα τρως. Πρώτον, δεν γράφω ερωτικό γράμμα. Και δεύτερον, τρώω γιατί έτσι μου έρχεται έμπνευση. Σκίστο, δεν μπορείς να το στείλεις έτσι. Λες που δεν μπορώ. Παιδί μου, με τη λαδιά θα το στείλεις, τι θα σκεφτεί ο άνθρωπος. Μέχρι να φτάσει θα έχει στεγνώσει. Δάκρυα είναι. Δάκρυα. Έκλαιγε όταν στο γράφε. Σιγά, μην έκλειγε. Ρε, άκου που σου λέω, πέσταν τα δάκρυα του στο χαρτί. Αρκετά ασχοληθήκαμε. Ώρα για ύπνο. Συνήθως το όνομα. Εσένα πώς σε λένε? Η Ακίνθη. Λάζαρε, ήθελα να σου πω για χθες το βράδυ. Τι πράγμα? Ήσουν καταπληκτικός. Δεν έχω ξανανιώσει έτσι. Σε μια στιγμή νόμιζα ότι γινόταν σεισμός. Μετά σκέφτηκα, this must be heaven. Σε ευχαριστώ, αλλά... Όχι, ήθελα να σου το πω. Και καλά έκανες. Και πάλι σε ευχαριστώ. Μόνο που εγώ έλειπα χθες το βράδυ, το πρωί γύρισα. Βίκυ. Καλημέρα, αγάπη μου. Τι θες εδώ? Τι πάει να πει, τι θέλω εδώ? Γιατί κοιμήθηκες εδώ? Τι είναι αυτά που ρωτάς, αγάπη μου? Πού να κοιμηθώ? Εδώ είναι το κρεβάτι μας. Το κρεβάτι μας? Από τότε που παντρευτήκαμε. Παντρευτήκαμε. Εμείς. Είμαστε ζευγάρι 10 χρόνια τώρα. Ζευγάρι. Εγώ και εσύ. Εντάξει, ξέρω. Εγώ μετράω για ζευγάρι από μόνη μου. Βλέπω φιάλτη. Δώσ' μου ένα φυλάκι που είμαι έτσι πασαλημένη. Βλέπω φιάλτη. Ξύπνα, είναι φιάλτη. Ξύπνα. Καλημέρα.
αγροτική για Θράκη είναι εντάξει. Έστειλα και τα φάξ στο Λονδίνο. Ο Κώστας να πάρει τις μακέτες και ο υπεύθυνος του χημείου περιμένει τηλέφωνο. Εντάξει. Τίποτα άλλο? Τι άλλες εκκρεμότητες υπάρχουν? Καμία. Είναι όλα τακτοποιημένα. Ωραία. Α, καλά που το θυμήθηκα. Αυτό είναι για σας. Εμάς? Τι είναι αυτό? Η απόλυσή σας. Τι? Περάστε από το λογιστήριο, πρέπει να έχει βγει και η αποζημίωσή σας. Ανέτα μου. Κυρία Ζεγούρα, σας υπενθυμίζω ότι ονομάζομαι Μπεζεντάκου. Για οποιαδήποτε απορία σας μπορείτε να απευθύνεστε στο νομικό μου σύμβουλο, που τυχαίνει να είναι και πρόεδρος του Αρείου Πάγου. Τις προάλλες που είπα φεύγω. Αρκετά, κύριε Ζίγουρα, έχω και δουλειές. Δώσε μου μισό λεπτό. Θα με αναγκάσετε να καλέσω security. Καλημέρα. Θα πας για δουλειά? Αργότερα. Μας κατεβάσουμε από την πλατεία. Πώς τη λέγανε εκείνη την... αυτή που αραβωνιάστηκε ο αδερφός στην Αυστραλία? Πώς σου ήρθε τώρα αυτό? Πώς τη λέγανε? Δεν θυμάμαι. Έλα, τώρα που δεν θυμάσαι... Βίκη, δεν τη λέγανε? Νομίζω. Βίκη τη λέγανε. Τη φώναζες το βράδυ στον ύπνο σου? Εγώ? Εγώ πάντως όχι. Είμαι η τουλά, η τουλίτσα, το τουλάκι σου. Βάλε ένα σίγμα και θα γίνω το τσουλάκι σου. Βγάλε τη σκούφια σου και βάραμε. Τι υπονοείς οχιά φαρμακερή? Τίποτα, κατά δικά μου. Είμαι η Στέλλα, η Στελίτσα, το στελάκι σου. Βάλε ένα πα και θα γεννώ το παστελάκι σου. Ποιος θα είναι Κυριακάτικα? Η Τζένιφερ, να πάω εγώ. Μια Κυριακή, ποιος το περίμενε πως θα ήταν Κυριακή. Μια Κυριακή, ήρθες με τσίπουρο πιωμένος κερακί. Τι έπαθες, ποιος είναι? The unbelievable. Ποιος, καλέ? Γεια σου, Στέλλα. Το σοκ που πέρασα, Τζένι μου, δεν το εύχομαι ούτε στον εχθρό μου, την Τζένιφερ Λόπες. Ακόμα δεν έχω καταλάβει. Μα τα λες μπερδεμένα. Γιατί είμαι ταραγμένη, πού είχα μείνει? Εκεί που χτυπάει το κουδούνι. Χτυπάει το κουδούνι, Τζένι μου. Πηγαίνω να ανοίξω. Και ποιος είναι? Ποιος? Θυμάσαι έναν Νίκο? Ποιον λες? Έναν πέδαρο που είχε έρθει για λίγο από Ελλάδα. Έναν ψηλό γυμνασμένο. Με ένα κόκκινο κάμπριο. Με ένα σημάδι στο μέτωπο. Που αραβωνιάστηκε εκείνη την ξενέρωτη τη Βίκη. Αυτόν ακριβώς λέω. Πολύ λίγο τον θυμάμαι. Ανοίγω την πόρτα, Τζένι μου, και τον βλέπω φάντη μπαστούνι. Μη μου πεις. Εγώ να είμαι σε κακό χάλι. Αχτένιστη, άβαφη, με τις παντόφλες μες στις κλωστές. Sorry. Τι ήρθε να κάνει αυτός? Δεν ξέρω. Πήρε τη Στέλλα και φύγανε. Και αυτή η γαϊδούρα δεν μου έχει στείλει ούτε ένα μήνυμα. Βέβαια ψηλιάζομαι που έχουν πάει. Βρε το Νικολάκη. Χρόνια και ζαμάνια. Ναι, χαθήκαμε. Δεν περίμενες να ξανασυναντηθούμε, Είχες ευχηθεί να μην με ξανασυναντήσεις ποτέ στη ζωή σου. Καλά τώρα. Κι εγώ πάνω στα νεύρα μου είπα μια κουβέντα. Την πήρες της μετρητής. Αν θυμάμαι καλά, με είχες διαολοστεί. Περασμένα, ξεχασμένα. Για δουλειές κατέβηκες? Όχι, θα τα πούμε. Πες μου τα νέα της οικογένειας. Όλοι καλά. Χαιρετισμούς έχεις? Ο πατέρας σου είναι εντάξει τώρα?
Ναι, πότε έτσι, πότε αλλιώς. Υπέρα, η γλυκιά μου. Μια χαρά. Παραμένει ο στρατηγός της οικογένειας. Ο παππούς, η Εμιλία, η αδυναμία μου. Ο παππούς καλύτερα από ποτέ. Η Εμιλία, όπως τη θυμάσαι. Με τη μουσικούλα της, το κονιακάκι της. Ο Παναγιώτης, ο Μιλτιάδης. Μια χαρά κι αυτή. Το εργοστάσιο πάει καλά. Πουλάτε γιαούρτια. Καλά πάει και το εργοστάσιο. Το κουμαντάρι Ανέτα. Έχει σχέδια για το μέλλον. Δόξα σου ο Θεός. Ησύχασα και από αυτό. Ο αυτός τι κάνει? Ποιος? Ο αδερφός σου. Δεν είχες και έναν αδερφό? Ο Σωτηρής. Στον κόσμο το πως πάντα. Μάλιστα. Όλοι καλά λοιπόν. Για διακοπές ήρθες? Όχι, θα τα πούμε. Πότε? Με το δίκιο σου απορείς που κουβαλήθηκα στα καλά καθημερινά. Όχι, γιατί? Με πεθύμησες, πήρες 4 αεροπλάνα και ήρθες. Θα ήθελα να σου απαντήσω με χιούμορ, αλλά δεν έχω διάθεση. Γιατί βρε Νικολάκη μου, τι σου συμβαίνει? Θα τα πούμε. Στέλλα! Τζενούλα μου! Πώς από εδώ? Τυχαία περνούσα. Hi. Με τον Νίκο γνωρίζεστε? Έχουμε γνωριστεί σε ένα πάρτι. Εγώ όσο θυμάμαι, εσύ δεν ξέρω. Είμαι από ταξίδι. Φορούσα ένα μαύρο ξόπλατο, μετά μέθησα και το έβγαλα. Βρε τη Τζενούλα να περνά τυχαία. Κάτι γνωστούς ψάχνω. Πώς από τα μέρη μας? Ο Νίκος πετάχτηκε από Ελλάδα να με δει. Αλήθεια. Αλλαγμένο σε βλέπω. Σου έκανε καλό η πατρίδα. Τους βρήκες γνωστούς σου, είναι εδώ? Όχι, θα κοιτάξω κι αλλού. Ναι, άντε μην τους χάσεις. Bye bye, glad to meet you. Γεια χαρά. Κανονίστε κανένα βράδυ με τη Στέλλα. Ναι, θα κανονίσουμε. Άντε Τζενούλα μου. See you, see you. Προβλέπω σε λίγο να περνάει όλη η θηλυκή παροικία. Πάμε κάπου να είμαστε οι δυο μας. Θες να μην ξεμοναχιάσει? Φοβάμαι. Πηγαίνουμε να φάμε το βράδυ? Να φάμε? Όχι, είμαι σε δίαιτα. Αλλά δεν πειράζει. Θα τη σπάσω για χατήρι σου. Δεν έρχεσαι κάθε μέρα στη Μελβούρνη? Καλημέρα. Δεν ήταν, τώρα έγινε. Ορίστε. Τίποτα, λέω καλημέρα σας. Διάβασα στην εφημερίδα μια αγγελία που ζητάτε εμφανίσιμους ηθοποιούς χωρίς πείρα για μια ταινία. Ναι, βεβαίως, περάστε. Ξαπλώστε. Καθίστε. Καθίστε. Τι σας προσφέρουμε, κάνα καφεδάκι, ένα ποτό? Όχι, ευχαριστώ. Εγώ δούλεψα χρόνια μοντέλο, αλλά πάντα ήθελα να ασχοληθώ με την υποκριτική. Πολύ καλά κάνατε, γιατί από ό,τι βλέπω τα προσόντα τα έχετε. Θα ήθελα να μάθω κάποιες λεπτομέρειες για την ταινία. Βεβαίως. Κοιτάξτε, δέσμες μου, πρόκειται για μια διεθνή υπερπαραγωγή. Σουηδία, Ουκρανία, Ελλάδα. Σουηδία, Ουκρανία και Ελλάδα. Πέφτει πολύ δολάριο. Μιλάμε για γυρίσματα Μυτιλίνη, Βενεζουέλα και στο σπίτι μου, στο Κάλαμο, στο εξοχικό. Ακούγεται πολύ ενδιαφέρον. Ο σκηνοθέτης ποιος είναι? Εγώ. Συγγνώμη, ξέχασα να αισθηθώ. Ντένις Βίλιαμ. Μάλιστα. Συγγνώμη κιόλας που ρωτάω, αλλά έλειπα καιρό στο εξωτερικό. Έχετε κάνει κι άλλες ταινίες? Κι άλλες, πολλές, πάρα πολλές. Από τους πιο παλιούς στη δουλειά. Χρόνια στο κουρμπέτι της ποινής μου. Το τεμπούτο μου το έκανα με την ταινία που άφησε εποχή, Καμπίνα 69. Δεν την έχω δει. Βέβαια μετά έκανα κι άλλες πολλές ταινίες. Τώρα πια να πρωτοθυμηθώ. Την Ξένια στην Καβαλάρισα, ο Αράπης άργησε μια μέρα, αλλά αυτή που έκανε μεγάλο πάταγο και πιο πρόσφατη ήταν πόδια ερμητικά κλειστά. Δεν ξέρω καμία. Δικαιολογημένα, γιατί δεν βοηθήκαν εδώ. Προβληθήκαν στο εξωτερικό. Μικρή πιάτσα η ψωροκόστενα. Πού να φθορήσει? Το σενάριο ποιος το γράφει? Μα φυσικά εγώ. Ποιος να το γράψει? Δεν υπάρχουν σεναριογράφοι της ποινής μου. Βγαίνει το κάθε τσόλι που δεν ξέρει να γράψει το όνομά του και δηλώνει σεναριογράφος. Πού πας ρε χλιμίτσουρα, εμείς έχουμε λιώσει παντελόνια. Α, μάλιστα. Έχουν κλείσει άλλοι ηθοποιοί? Βεβαίως. Πολλοί, πάρα πολλοί, κυρίως ξένοι.
Σουηδοί και Ουκρανοί. Και ένας Λιβανέζος. Διεθνές cast. Αλλά μου λείπει η πρωταγωνίστρια. Παραγωγός ποιος είναι? Εγώ. Ποιος είναι δεσπίνο μου? Γιατί μήπως υπάρχουν παραγωγή? Βγαίνει ο κάθε γύφτουλας που λέγε λεμόνια στη λαϊκή, τσιμπάει τις επιχορηγήσεις ή κάνει τον παραγωγό. Που πάρε καναγκιόζει ξυπούλτου στα γκούρια. Συγγνώμη, δηλαδή είστε σεναριογράφος, σκηνοθέτης, παραγωγός. Φαντάζομαι και σκηνογράφος και ενδυματολόγος. Όχι, επειδή μου αρέσει εμένα να λέω την αλήθεια, ενδυματολόγος δεν υπάρχει. Φοράνε οι ηθοποιοί τα δικά τους? Και τα δικά τους, αλλά θα πούμε σε λεπτομέρειες, θα πούμε. Αυτό τώρα που έχω να σας πω είναι ότι δηλαδή, όσο πιο πολύ σας παρατηρώ, βλέπω ότι στο πρόσωπό σας βρήκα την πρωταγωνίστρια που με ενδιαφέρει. Συγγνώμη, να μιλήσουμε και το οικονομικό βέβαια, χωρίς να θέλω να σας προσβάλλω. Πόσο πάει το μάλι? Μισό λεπτό. Θα ήθελα να διαβάσω το σενάριο πρώτα. Το σενάριο, ποιο σενάριο? Δεν υπάρχει σενάριο. Κοιτάξτε, οι δικές μου ταινίες βασίζονται κυρίως στον αυτοσχεδιασμό. Το story σε γενικές γραμμές? Το story είναι πάρα πολύ απλό. Είναι πάρα πολύ απλό. Υπάρχει η πρωταγωνίστρια, η οποία φυσικά θα είσαι εσύ, η οποία είναι θεογκόμενα. Μιλάμε θεά και έχει παντρευτεί ένα πλούσιο, ένα μεγιστάνα. Τον οποίο το παίζω εγώ. Γιατί, ναι, είμαι και ηθοποιός, παίζω κιόλας. Βέβαια. Γιατί μήπως υπάρχουν ηθοποιοί που σήμερα να μου έχουν βγει κάτι παιδάκια τώρα εκεί, τα τσουτσέκια, τι να κάνουν. Και άμα βρω κανένα καλό ρόλο, τον. Λοιπόν, αυτός όμως ο μεγιστάνας έχει χάσει όλη την περιουσία στο χρηματιστήριο. Διότι Δεσποινή μου, δεν σας κρύβω ότι πέρα από τον οικονομικό τομέα μ' αρέσει να περνάω και κοινωνικά μηνύματα. Με προσέχεις εδώ? Ναι, συνεχίστε. Αυτός λοιπόν ο πλούσιος βρίσκεται σε απόγνωση. Τι να κάνει? Μετά από μια έντονη εσωτερική πάλη, να φανταστείς, έχω βάλει 5 σκηνές εσωτερικής πάλης. 2 στη σάουνα, 3 στο γιαγκούζι και άμα χρειαστεί μπορεί να βάλω και 6 σε πισίνα μέσα. Θα δω αναλόγως πώς θα με πάρουν τα γυρίσματα. Μετά από μια εσωτερική πάλη λοιπόν, του λέει η γυναίκα του, δηλαδή εσύ. Μη στεναχωριέσαι, Ερίκο. Το βρήκα τι θα κάνουμε. Μαζί με τις μετοχές θα πουλάμε και εμένα. Ποιος δεν θα αγοράσει, Ερίκο? Εκεί θα σου δείξω πώς παίζει αυτό, γιατί θέλει και λίγο συγκίνηση εκεί, θα σου το δείξω αυτό, μη σε απασχολεί. Εντάξει, κατάλαβα, θα σας τηλεφωνήσω. Καλέστε, πού πάτε? Τώρα είναι το καλύτερο. Στο καλύτερο. Τώρα πάμε στην αποκορύφωση. Η γυναίκα του όμως, εσύ δηλαδή, γιατί στα οικονομικά θα βλέπουμε μη στεναχωριέσαι. Ναι, μεν είναι θεογκόμενα, είναι θεά, αλλά δεν είναι κανένα τσόλι του πεταματού. Και αρχίζει να προβληματίζεται. Σου λέει, πού το πάει αυτός? Ώσπου μπαίνει στη ζωή της ο Λιβανέζος. Τον οποίο το κάνω εγώ. Κάνω πολύ καλό Λιβανέζο. Κατάλαβα. Τι κατάλαβα? Μη συνεχίζετε. Πού πάτε σπίτι μου? Πού πας? Γεια σας. Κάτσε, πού πας, κοπέλα μου? Τι έγινε? Τι σε χάλασε ο Λιβανέζος? Να τον βγάλουμε τον Λιβανέζο. Δεσποινής, τέτοια ευκαιρία δεν ξαναρρεί, Δεσποινής μου. Άισι χτύρι ψωνάρα, τι ήθελες να παίξεις? Λέδι Άμλετ. Πω τα παραγγείλαμε, θα μείνουν αμαρτίες, δεν έχεις φάει μπουκιά. Δεν έχω όρεξη. Λοιπόν, για λέγε, τι συμβαίνει? Έφτασα μέχρι εδώ για να σου ζητήσω μια μεγάλη χάρη. Θυμήσου ότι δεν σου έχω ζητήσει καμία ποτέ. Όχι, μου έχει ζητήσει. Εγώ πότε? Μου είχε ζητήσει να μην τρώω στο κρεβάτι σου γιατί γέμιζε ψυχούλα. Δεν εννοώ τέτοιου είδους. Επίσης μου είχε ζητήσει να μην σε πιάνω γιατί τα χέρια μου ήταν πάντα λαδωμένα. Στέλλα. Πρώτη φορά με λες με το όνομά μου. Ωραία το λες. Στέλλα, στο ξανάπα δεν έχω κουράγιο για πλάκες. Καλά. Σοβαρεύομαι. Τι τρέχει? Ο πατέρας μου είναι άρρωστος. Τι έχει? Το γνωστό πρόβλημα με την καρδιά του. Απλά αυτή τη φορά είναι πολύ πιο σοβαρά. Δηλαδή? Πώς να σου το πω. Ανά πάσα στιγμή κινδυνεύει. Χάλια έγινα τώρα. Πριν μερικές μέρες ήμουνα στο δωμάτιό του. Μου έλεγε διάφορα μακάβρια. Τον έχει πάρει από κάτω γενικά. Κάποια στιγμή μου λέει... Θέλω να σου ζητήσω μια τελευταία χάρη. Δεν μπορώ να ακούω αηδίες τώρα. Τι πάει να πει τελευταία? Ωραία. Επαναδιατυπώνω. Σου ζητώ μια χάρη. Ό,τι γουστάρεις, γεράκο μου. Πριν μου απαντήσεις θα το σκεφτείς καλά. Σου χάλασα εγώ ποτέ χατήρι? Λέγε. Θέλω να δω τη Βίκη. Τη Βίκη? Θέλω να έρθει από την Αυστραλία να την δω.
Τι έπαθες τώρα? Άσε με, θέλω να κλάψω, ενόχλω κανέναν. Περίμενε, σε λίγο μπορεί να κλάψεις περισσότερο. Γιατί? Δεν μου ήταν εύκολο να στο ζητήσω από το τηλέφωνο. Γι' αυτό ήρθα. Και από το τηλέφωνο, αν μου λέγεις ότι είναι για τον πατέρα σου, θα ερχόμουν αμέσως. Κούλη μου. Δηλαδή θέλει μόνο να με δει. Ναι. Περίπου. Όχι ακριβώς. Δεν καταλαβαίνω. Τι εννοείς? Αυτό τον ρώτησα κι εγώ. Εντάξει, είναι μεγάλο ταξίδι, αλλά πιστεύω ότι θα έρθει. Άμα της πω ότι θέλεις να τη δεις. Δεν θέλω μόνο να τη δω. Δεν καταλαβαίνω. Τι εννοείς? Θα θέλω να κάνετε άλλη μια προσπάθεια. Μήπως και τα ξαναβρείτε. Τι? Όπως το άκουσες. Κάτσε να βάλω κάτι στο στόμα μου γιατί ταράχτηκα. Τι του απάντησες? Εσύ τι θα απαντούσες στον πατέρα σου αν τον είχες στο κρεβάτι άρρωστο? Εγώ τον πατέρα μου τον έχασα πολύ μικρή, δεν τον χάρηκα. Κι εγώ λοιπόν, επειδή θέλω να το χαρώ, είμαι διατεθειμένος να κάνω το οτιδήποτε. Δηλαδή, μου προτείνεις να γυρίσουμε στην Ελλάδα και να παριστάνουμε τους ερωτευμένους? Για πολύ λίγο. Για να του κάνουμε το χατήρι. Και μετά? Μετά, χωρίς καυγάδες και ιστερίες, θα του πούμε ότι χωρίζουμε, αλλά παραμένουμε δύο καλοί φίλοι. Όχι, δεν μπορώ. Δεν μπορώ να τον κοροϊδέψω έτσι. Τον έχεις ξανακοροϊδέψει και μάλιστα με μεγάλη επιτυχία. Πρώτον, δεν το ήθελα. Και δεύτερον, για πόσο πια θα μου το χτυπάς όλη μου τη ζωή? Δεν θέλω να βιαστείς να μου απαντήσεις. Σκέψου το καλά και μου απαντάς αύριο. Τι φουρτούνα με βρήκε. Πού είναι και αυτό το στιφάδο κόκαλα έχει? Είσαι το τέρι μου, το ιδανικό μου τέρι. Είσαι το τέρι μου και της μισής καρδιάς μου το άλλο μισό. Είσαι το τέρι μου, το απολύτω μου τέρι. Είσαι το τέρι μου και της μισής καρδιάς μου το άλλο μισό.